Γεια σας και καλώς ορίσατε στη Λακανοπαίδεια, την ελληνόφωνη λακανική πύλη. Η ψυχανάλυση έχει κάποιες βασικές έννοιες που μας φαίνονται περίεργες. Όταν μάλιστα βάλουμε και την κλινική στο παιχνίδι, κάποιος μπορεί να εκφραστεί με δυσπιστία για τις προτάσεις της ψυχανάλυσης. Η ψυχαναλυτική θεωρία, άλλωστε, από την εποχή του πατέρα της, του Ζίγμουντ Φρόιντ, επικρίθηκε πολλές φορές με δύο βασικά επιχειρήματα. Πρώτον, το ότι είναι εμπειρικά σχεδόν αδύνατο να τεκμηριωθεί, και δεύτερον, το ότι δεν πληρεί τα κριτήρια διαψευσιμότητας μιας επιστημονικής θεωρίας, δηλαδή είναι έτσι κατασκευασμένη ώστε πάντοτε να έχει δίκιο. Δεν θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε ευθέως σε αυτά τα ζητήματα, αλλά κάποια στιγμή θα το τολμήσουμε. Σήμερα, από την άλλη, θα μελετήσουμε ίσως τον πυρήνα της ψυχανάλυσης, αυτό που ο Φρόιντ ανακάλυψε. Την ανακάλυψη αυτή σεβάστηκε ο Λακάν με τη δική του προσέγγιση. Σκέφτομαι, άρα υπάρχω. Cogito ergo sum. Ας ξεκινήσουμε από αυτή την εμβληματική φράση του φιλοσόφου Ντεκάρ. Μας φαίνεται απολύτως δεδομένο, σωστά? Η εμπειρία μας είναι αλάνθαστη. Δεν υπάρχει κατάσταση αυτεξούσιου, υπόστασης, ύπαρξης, δίχως τη σκέψη, τη συνειδητή σκέψη, μία αίσθησή μας πως έχουμε τον έλεγχο, την κυριότητα και την ευθύνη των λόγων μας. Σε κάθε άλλη περίπτωση, μπορεί να μην είμαστε ψυχικά υγιείς ή έλογα όντα εν γέννη. Με λίγα λόγια, η ανθρώπινη αυτοαναφορά, το να μιλάμε σε πρώτο πρόσωπο για τον εαυτό μας, δεν μπορεί παρά να είναι αξιόπιστη αν το θέλουμε συνειδητά. Προφανές, όχι και τόσο. Για την ακρίβεια, είναι η μισή πραγματικότητα, για να το πούμε με απλά λόγια. Η άλλη όψη του νομίσματος είναι ότι κάτι από αυτή την αυτοαναφορά μας, αυτό το «εγώ είμαι ο τάδε και κάνω τα δίνα», μας διαφεύγει. Δεν μπορούμε να το σκεφτούμε, δεν μπορούμε να το πούμε, δεν μπορούμε να το αναπαραστήσουμε κάπως. Είναι άφατο. Φανταστείτε το πράγμα αυτό σαν έναν πυρήνα, από τον οποίο είμαστε απολύτως αποκλεισμένοι. Κάποιος μας αρνείται την είσοδο. Και επίσης, με κάποιον τρόπο, κάποιος μας πέταξε κλωτσιδών από αυτόν τον περιφραγμένο πυρήνα όταν ήμασταν πολύ μικροί. Αυτό το περίεργο γεγονός, αυτό το ότι μας διαφεύγει κάτι από τη δική μας ουσία, ο Φρόιντ το μυρίστηκε ακούγοντας με ένα νέο τρόπο τους ασθενείς του. Τι ακριβώς κατάλαβε δηλαδή? Έχοντας θητεύσει δίπλα στον Σαρκό, έχοντας μια καλή εμπειρία από την εργασία του με τις ιστερικές γυναίκες και έχοντας πειραματιστεί με το πώς θα ακούει τους ασθενείς του, ο Φρόιντ ανακάλυψε αυτό που έφερε επανάσταση στη δυτική διανόηση. Ένα κομμάτι μας, εκείνος το ονόμασε ένα τμήμα του ψυχικού οργάνου, είναι διαχωρισμένο από τη συνείδηση. Δεν μπορούμε να το προσεγγίσουμε με τις συνηθισμένες εργασίες σκέψης ή και ενδοσκόπησης, παρά μόνο μέσω μιας περίεργης διάταξης. Μιας διάταξης που περιλαμβάνει έναν άνθρωπο, συνήθως ξεπλωμένο σε ένα διβάνι, να λέει ό,τι του κατεβαίνει στο κεφάλι και κάποιον άλλο που κάθεται πίσω από το προσκεφάλι του να τον ακούει και να μιλά όταν χρειάζεται. Αυτή είναι η ψυχανάλυση. Ο Φρόιντ εντόπισε κάτι στους ασθενείς του, κάτι στο οποίο οι ασθενείς του δεν είχαν, όπως είπαμε, καμία πρόσβαση και αποκτούσαν λίγοι μέσω της ψυχανάλυσης. Αυτό το φαινόμενο το ονόμασε ασυνείδητο και για τεκμήρια της ύπαρξής του πήρε τα λεγόμενα μορφώματα του ασυνείδητου. Φαντασιώσεις, όνειρα, παραπραξίες και φυσικά το σύμπτωμα, αυτό το αμάλγαμα πόνου και επανάληψης. Αλλά ο Φρόιντ, μιας και ήταν ο πρώτος που όντως είδε με την εμπειρία του αυτό το φαινόμενο, έπρεπε να το προσδιορίσει. Ποιο είναι λοιπόν το γένος του όρου ασυνείδητο? Είναι ένας τόπος? Είναι ένα τμήμα του ψυχισμού? Είναι ο χώρος των ενορμήσεων? Είναι ένα σύνολο γνώσης από το οποίο είμαστε αποκλεισμένοι? Με το τελευταίο σαν να πλησιάζουμε. Η προσπάθεια να προσδιορίσουμε το ασυνείδητο ως κάτι δεν είναι εύκολη υπόθεση. Πολύ απλά, ο Φρόιντ το προσδιορίσε ως ένα σύστημα αναπαραστάσεων που έχουν αποθηθεί πολύ νωρίς στην ανθρώπινη ζωή. Ο Φρόιντ ονόμασε κάτι που δεν είχε παρατηρηθεί πιο πριν. Ανακάλυψε κάτι και για εκείνον το ασυνείδητο είναι κάτι με αξία οικονομίας, ομοιόστασης και έχει ιδιότητες τόπου περιλαμβάνοντας δυναμικές διεργασίες. Ο Λακάν το πήγε λίγο παραπέρα
και μίλησε για μια γνώση συσσωρευμένη, την οποία δεν αγγίζουμε απευθείας. Πρόκειται για μια γνώση που από μια βιαστική οπτική θα μπορούσαμε να πούμε ότι μπορεί να μιληθεί, κάπως να την πούμε. Έτσι, ενώ ο Φρόιντ μίλησε για το ασυνείδητο σύστημα αναπαραστάσεων, ο Λακάν μίλησε για το ασυνείδητο δομημένο σαν γλώσσα. Και μόλις ανοίξαμε το πρώτο τεράστιο κεφάλαιο που φυσικά δεν πρόκειται να εξαντληθεί σε αυτό το επεισόδιο. Η παραδρομή, το γλίστριμα της γλώσσας, είναι ίσως το πιο δημοφιλές ασυνείδητο μόρφωμα μετά το όνειρο. Μέσα στην ψυχαναλυτική διάταξη, εάν κάτι τέτοιο συμβεί, έχει τεράστια σημασία, καθώς εκεί λέμε πως αναδύεται το ασυνείδητο. Όσοι μάλιστα κάνουν μια παραδρομή, παραδέχονται ότι κάποιος άλλος μίλησε για αυτούς. Ποιος ήταν αυτός ή αυτό? Μπορούμε να απαντήσουμε ότι ήταν το ασυνείδητο? Έχει το ασυνείδητο ξεχωριστή βούληση από τον άνθρωπο, τον οποίο στην ψυχανάλυση λέμε υποκείμενο? Κουβαλούμε το ασυνείδητο και αυτό μιλά χωρίς εμάς για εμάς? Τι δείχνουν τα φαινόμενα? Αυτό το οποίο συμβαίνει είναι όντως λίγο πιο περίπλοκο. Εδώ έρχεται αυτό το μικρό πραγματάκι που συναντούμε παντού στον Λακάν και έχει την καταγωγή του από τη δομική γλωσσολογία του Φερντινάνδ ντε Σοσιού. Το σημαίνον. Το ασυνείδητο, όπως είπαμε, έχει δομηθεί σαν γλώσσα. Είναι μια δομή δηλαδή που απαρτίζεται από γλωσσικά στοιχεία. Τα γλωσσικά αυτά στοιχεία είναι οι βασικές μονάδες που μας ενδιαφέρουν στη λακανική ψυχανάλυση. Είναι τα τουβλάκια από τα οποία οικοδομούνται αυτά τα οποία έχουν κλινικό ενδιαφέρον. Αν και αυτή δεν είναι ολόκληρη αλήθεια, είναι μια καλή αρχή. Αυτά τα τουβλάκια είναι τα σημαίνοντα. Υπομονή ωστόσο ως την επόμενη φορά. Το κεφάλαιο του σημαίνοντος είναι κεφαλαιόδους σημασίας για τη λακανική ψυχανάλυση και του αξίζει μια ολόκληρη ενότητα. Ας σκεφτούμε προς τι το ενδιαφέρον για την ψυχανάλυση, εφόσον έχει κριθεί ως αντιεπιστημονική. Θα δούμε, όσο προχωρούμε, πως η ψυχανάλυση εγγράφεται, όπως λέμε, σε έναν άλλο λόγο από την επιστήμη. Σε έναν λόγο όπου οι υποδόρειες συναρμογές της γλώσσας, αυτό το οποίο λέμε discours, εξυπηρετούν άλλους σκοπούς. Και φυσικά είναι αδιαπραγμάτευτο πως η ψυχανάλυση έχει εμπειρία και τροποποιεί τη θεωρία της βάσει των κλινικών της παρατηρήσεων. Έως τότε, να είστε καλά. Εις το επανείδημο.